Λοιπόν, καλησπέρα σας και από μένα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Όπως ακούσατε, μέχρι να στήσουμε, ονομάζομαι Van Dane και είμαι ταχυδακτηλουργός. Ασκώ 4 χρόνια την τέχνη της ταχυδακτηλουργίας και σήμερα θα σας κάνω επίδειξη κάποια πράγματα που έχω ετοιμάσει. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι νιώθω ότι είστε πολύ τυχεροί που είστε σε αυτό το υπέροχο event. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον πράγματα όπως το προηγούμενο. Δεν μπορώ να πω τίποτα για το προηγούμενο. Και πάρα πολύ ενδιαφέρον ανθρώπους. Θα ήθελα να ξεκινήσω με τη μία. Θα ήθελα να δοκιμάσω κάτι να κάνω σε όλους σας. Να ξεκινήσουμε για να μπούμε στο κλίμα. Θα ήθελα όλοι να κάνετε ό,τι κάνω. Με τη μία. Κάντε λίγο τα χέρια σας έτσι εδώ. Με τη μία. Ωραία. Σιγά σιγά θέλω να κοντεύουν το ένα το άλλο και να σχηματίσει ένα χ. Και σταματάμε εδώ. Για να δω. Χ. Τέλεια, τέλεια. Και τα γυρνάμε τώρα από τη μέσα πλευρά και τα κλείνουμε. Οι αντίχειρες κατά κάτω. Κατά κάτω. Κάτω οι αντίχειρες. Ωραία. Κάτω οι αντίχειρες. Ωραία. Οκ, εντάξει. Τώρα θέλω να με ακολουθήσετε και να κάνετε ό,τι κάνω με το 3. 1, 2, 3. Μάλιστα. Θα σας βάλω να κάνετε κάτι πιο εύκολο. Κάντε λίγο έτσι. Για να θέλω να δείχνετε την αγάπη σας όποτε νιώθετε ότι είναι αναγκαίο. Υπέροχα. Τώρα, θα ξεκινήσω με ένα εργαλείο το οποίο έχω αφιερώσει ώρες, μέρες, χρόνια. Δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό. Μια τράπουλα. Είναι το καλύτερο εργαλείο. Λοιπόν, θα κάνω ένα ζέσταμα ίσα-ίσα λίγο να την ανακατέψω. Φυσικά να σας πω ότι κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστώ τη βοήθειά σας από εκεί που κάθεστε ή και κάποιον να με συνοδέψει επί σκηνής. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Λοιπόν, η τράπουλα, να σας πω 2-3 πράγματα για αυτήν, έχει 52 φύλλα. Με τους Τζόκερ έχει 54. Έχω μάθει να την κάνω αόρατη. Έχει να κάνει και με το θέμα το σημερινό, το blind spot. Τι εννοώ. Καθώς πετάς το φύλλο, μπορείς να το πετάξεις πιο καλά, να φύγει και είναι εδώ ακριβώς. Φυσικά να σας προλάβω ότι κάποιοι θα πιστεύετε ότι είναι από πίσω. Αλλά θα σας δείξω και πίσω και μπρος και βγαίνει πάλι. Αυτό είναι... Ευχαριστώ, δεν έκανα τίποτα. Αυτό έκανα γύρω στα 5 χρόνια να το τελειοποιήσω, όπως και πολλά άλλα. Τι εννοώ. Έχοντας την τράπουλα στα χέρια μου, μπορώ να σας τη δείξω από αυτή την πλευρά. Έχω άλλη μία από πριν, ακριβώς εδώ. Πρέπει να την πιάσω και να την ανοίξω. Άμα τις βάλω και τις δύο μαζί, ξανά έχω άλλη μία εδώ και άλλη μία πίσω από το κεφάλι μου και αυτήν άμα τη φυσήξω και την πάω ψηλά, φεύγει και αυτή. Βέβαια θα αναρωτιέστε πού μπορεί να πήγε. Δεν μπορώ να σας πω, αλλά μπορώ να σας δείξω. Είναι ακριβώς εδώ. Απλά πήγε λίγο γρήγορα. Λοιπόν, τέλεια. Αυτό είναι μια γρήγορη εντύπωση να σας δώσω περί τίνος πρόκειται. Αγαπάω πάρα πολύ αυτή την τέχνη και δεν νομίζω να υπήρχα πλέον 23 χρόνια τώρα που είμαι σε αυτή τη ζωή χωρίς αυτή την τέχνη. Δεν ξέρω αν καπνίζετε, αλλά αν το βρω, θα δοκιμάσω να κάνω κάτι με ένα τσιγάρο. Επίσης το ίδιο πράγμα. Έχω μάθει ότι το τσιγάρο, άμα το πιέσεις καλά, φεύγει και έρχεται γρήγορα στο στόμα. Επίσης, μισό λεπτό. Επίσης, άμα το σφίξεις πάρα πολύ καλά στο χέρι μέσα, το πετάς, περιμένεις να έρθει, αλλά δεν θα έρθει ποτέ. Θα έρθει κάποια στιγμή εδώ. Αλλά το δύσκολο είναι να το κάνεις με αναμένο τσιγάρο. Δώστε το μόνο λεπτό να βρω τον αναπτήρα μου. Ωραία. Τι εννοώ, το δύσκολο είναι να το κάνεις με αναμένο τσιγάρο. Είναι επικίνδυνο, μην το δοκιμάσετε. Αυτό ακριβώς. Έχει φύγει. Ευχαριστώ. Και θα παίξω τώρα λίγο με τη φαντασία σας. Ήμουνα μια μέρα, από μικρός το έμαθα αυτό, είναι μια ικανότητα που επίσης έκανα χρόνια να την τελειοποιήσω. Ήμουνα γύρω στα 10 χρονών, 11, και ήταν μια εποχή πολύ περίεργη για μένα. Τέλος πάντων, δεν θα μπω σε αυτό εδώ, και ήθελα να πάρω κάτι να φάω, και ήμουνα έξω. Και βρήκα ένα φυλάδιο, όπως αυτό το φυλάδιο εδώ ακριβώς, κάτω στο δρόμο. Όπως βλέπετε, τα μανίκια είναι ψηλά, κρατάω ένα φυλάδιο, και λέω τι να κάνω. Και το διπλώνω 1, 2, 3, 4 φορές. Και λέω θα το πιέσω.
και θα το ασκήσω ενέργεια, δηλαδή θερμότητα, έτσι. Δεν χρειαζόμουν παραπάνω από αυτό εδώ. Μου έφτανε. Νομίζω είναι το όνειρο του καθενός μας. Ναι, εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Να κάνει ένα χαρτί λεφτά. Συμφωνείτε? Πιστεύω ναι. Όλοι. Και τώρα θα μπω στη διαδικασία να φωνάξω έναν από εσάς, εδώ πάνω. Δεν χρειάζεται να αγχώνεστε, δεν θα φέρω κανένα σε δύσκολη θέση. Θέλω να δω λίγη συμμετοχή. Λίγη συμμετοχή. Εσένα. Θα μας πεις το όνομά σου από εδώ, ένα χειροκρότημα, δώστε λίγο κουράγιο. Θα μπορούσε να είναι ο καθένας σας. Τέλεια. Κάθισε από εδώ, παρακαλώ. Τέλεια. Ένα μικρόφωνο. Για να ακούσουμε το όνομά σου, να ακούσουμε 2-3 πράγματα για σένα. Και θα με δώσετε μισό λεπτό. Κάθισε λίγο, να νιώσεις άνετα τη σκηνή. Βάλτε λίγο μουσική έτσι να ακούμε. Είναι ωραία. Λοιπόν, το όνομά σου. Σοφία. Θα τα ανοίξουμε λίγο. Θα τα ανοίξουμε. Εσύ να τα ανοίξεις. Για μίλα. Σοφία. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω. Λοιπόν, θέλω να μας πεις 2-3 πράγματα για σένα. Πρώτα απ' όλα, πώς είσαι σήμερα, πώς αισθάνεσαι σήμερα? Εξαιρετικά. Τέλεια. Θα προσπαθήσω να σε κάνω λίγο καλύτερα. Θα κάνω μια κατηγορία που λέγεται Mentalist. Είναι πολύ δύσκολη κατηγορία. Με τι ασχολείσαι στη ζωή σου? Σπουδάζω αρχιτεκτονική. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και τι ηλικία έχεις? 21. Η καλύτερη. Έχω ένα μαύρο κουτάκι εδώ. Εχθές μου δώσαν ένα δώρο που λέτε. Αυτό το κουτάκι. Και έχω μία πρόβλεψη. Βασικά θα σου εξηγήσω, αλλά πρώτα θέλω να βάλεις το χέρι σου το ένα και να μείνει εδώ. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω μια τράπουλα. Λοιπόν, ξέρεις από τράπουλα? Όχι πολλά. Ακόμα καλύτερα για μένα. Λοιπόν, όπως βλέπεις όλα τα φύλλα είναι εδώ. Okay. Η τράπουλα, να σου πω πάλι ότι δεν ξέρω αν το αξιώσεις πριν, έχει 52 φύλλα και όλα τα φύλλα είναι διαφορετικά. Έχει μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, καθώς πηγαίνεις έτσι, πολύ δίκαια, θα μου πεις ένα stop. Το κατάλαβες? Ναι. Πάμε να το κάνουμε. Πάμε. Stop. Άμα θες να αλλάξεις, είδες, σταμάτησα εκεί ακριβώς που είπες. Δεν θα πάρεις αυτό, θα πάρεις αυτό που δεν φαίνεται. Άμα θες να αλλάξεις γνώμη, κάτω τώρα. Θες να το πάμε άλλη μια φορά ή είσαι εντάξει με την επιλογή σου? Είμαι οκ. Θέλω να πάρεις αυτό το φύλλο, θα κλείσω τα μάτια μου και να το δείξεις σε όλο το κοινό. Και εδώ φαίνεται νομίζω. Λοιπόν, πάμε, δείξτε το. Είναι οκ. Μην το πείτε, εσύ θέλω να το δεις και να το βάλεις στο μυαλό σου. Και να το βάλεις εδώ πάνω ξανά. Δεν το χρειαζόμαστε άλλο στα χέρια σου. Και αφήνω την τράπουλα εδώ πέρα. Κρατάς ένα κουτάκι που σου δώσα πριν. Οι πιθανότητες είναι 1 στις 52 να ξέρω ποιο φύλλο είναι. Αλλά θα σου πω ότι πριν από λίγο είχα ένα όραμα πίσω στη σκηνή. Για κάποιο λόγο είδα εσένα. Να κρατάς ένα φύλλο, όσο περίεργο και να σου ακούγεται. Είδα εσένα να κρατάς ένα φύλλο. Θα ήθελα σιγά σιγά να πάρεις το χέρι σου, να σε βοηθήσω να ανοίξουμε το κουτάκι και θα δεις ότι μέσα έχει ένα φύλλο. Θέλω να το βγάλεις και να δείξεις τι είναι αυτό το φύλλο. Είναι το ίδιο. Αυτό είναι σουβενίρ από μένα για σένα. Μπορείς να το κρατήσεις για να με θυμάσαι. Και επίσης όμως θα συνεχίσω, γιατί αυτό που είδα, το όραμα, δεν το είδα τυχαία. Τι εννοώ? Έχεις μία σύνδεση με αυτό το φύλλο. Για κάποιο λόγο, σε όλα αυτά τα φύλλα πήρες αυτό το φύλλο. Εντάξει, θα κόψω μία φορά, εδώ ακριβώς, και θέλω να σηκώσεις όπου θέλεις και να το βάλεις εδώ. Όπου θέλεις. Ωραία. Σοφία, όπως καταλαβαίνεις, επιβεβαιώνεται αυτό που λέω. Έχεις μία σύνδεση με αυτό το φύλλο. Ακόμα και εδώ να το βάλω και να χρησιμοποιήσω. Να το, εδώ είναι. Βλέπεις. Το βλέπεις και έρχεται. Το βλέπεις και έρχεται. Δες. Κόψε εσύ όπου θέλεις και βάλ' το στο χέρι μου. Όπου θέλεις. Ωραία. Δες. Ακόμα και ένα άλλο φύλλο να πάρω εγώ. Παράδειγμα το 4 μπαστούνι. Κάνε λίγο έτσι εσύ. Δες. Περνάει απλά από πάνω σου. Και πάλι γίνεται. Έχω αρχίσει να σκαλώνω. Δες, για να σου αποδείξω ότι έχεις ακόμα πιο βαθιά σύνδεση και σε εσάς να αποδείξω με αυτό το φύλλο, το μόνο που θα κάνω είναι θα τοποθετήσω όλη την τράπουλα στο χέρι σου έτσι και θα την αφήσω 5 δευτερόλεπτα. Θα μετρήσουμε λίγο όλοι μαζί, γιατί θα γίνει κάτι απίστευτο. Λοιπόν, 1, πάμε μαζί. 2,
3, 4, 5. Ένιωσες κάτι? Όχι. Ήμουν σίγουρος. Το σχένομαι όταν μου το λένε αυτό, ειδικά οι γυναίκες. Οκ. Μ' αναγνωρίζεις τώρα? Μ' αναγνωρίζεις τώρα? Ήσουν λίγο πιωμένη. Οκ. Λοιπόν, μιας που γελάμε τώρα, δες πόσο σύνδεση έχεις. 5 δευτερόλεπτα στο χέρι σου. Και όλη η τράπουλα. Έλεος. Έγινε το φίλο σου. Τώρα θα πρέπει για πολύ λίγο να φυσήξω αυτό το φύλλο, να ξαναρθεί. Αυτό ήταν. Έφυγε από σένα αυτή η σύνδεση, γιατί πλέον έχει μείνει ένα φύλλο. Λοιπόν, Σοφία, ελπίζω να σου άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για τη Σοφία, παιδιά, χάρηκα πάρα πολύ. Παρακαλώ να σας συνοδεύσω κάτω. Από εκεί. Ωραία. Πού το δίνω αυτό? Λοιπόν, αυτή είναι η μαγεία πάνω κάτω για μένα. 2-3 πράγματα που έχω ετοιμάσει για εσάς να παρουσιάσω εδώ πέρα στο TEDx. Και θα κλείσω με ένα κλασικό. Κλασικό. Λοιπόν. Οι κούπες και τα μπαλάκια λέγεται και λένε ότι είναι 5.000 χρονών. Οι ιερογλυφικά βρέθηκαν στην Αίγυπτο που το κάνανε πριν 5.000 χρόνια. Αυτό ακριβώς που θα προσπαθήσω να κάνω τώρα αμέσως εσάς. Μία κούπα, ένα μπαλάκι και ένα ραβδί. Αυτά. Τίποτα άλλο. Ο μάγος λένε ότι έπαιρνε το μπαλάκι κάτω από την κούπα και το έβαζε πάνω. Μετά το έβαζε στο χέρι του, το έσφυγε πολύ καλά, έπαιρνε το ραβδί, φυσούσε, χτυπούσε, περίμενε λίγο και έφυγε. Ακριβώς έτσι. Με ένα κύμα πάνω από την κούπα πήγαινε μέσα. Λοιπόν, είναι σπαστικό. Άλλη μια φορά θα το κάνω. Έπαιρνε το μπαλάκι, το έβαζε στο χέρι, φυσούσε και έφυγε. Περίεργο, Ωραία. Εννοείται πως είναι κάτω από εδώ. Βέβαια, θα σας μάθω ακριβώς πώς το κάνω. Το έβαζε στην τσέπη. Ενώ δεν είναι καν μέσα, εδώ έκλεβε. Και εδώ είναι που το έβαζε μέσα. Αλλά είναι εδώ ακόμα. Θέλει μισό λεπτό για να πάει μέσα και ορίστε. Πήγε ακριβώς μέσα. Λοιπόν, ελπίζω να βλέπετε, έτσι. Όλο το κόλπο όμως δεν είναι αυτό. Το κόλπο, η εξήγηση, είναι αυτό. Και βέβαια, από μικρός είχα ένα βοηθό, γιατί τελειώνω. Δεν είναι το κόλπο ούτε στο μαντίλι, ούτε στο αυγό, ούτε στο ραβδί. Είναι το αυγό, ότι άμα μπει εδώ, έχω το βοηθό μου. Όλοι οι μάγοι έχουμε ένα βοηθό. Είμαι ο Van Dane, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Και ο βοηθός μου είναι... Δεν φαίνεται, αλλά σας τον έδειξα μόνο και μόνο για σας. Είστε υπέροχοι, καλή συνέχεια να έχετε και από μένα. Είναι αληθινό, για λίγο να γελάσουμε, να μας φέρει λίγο γούρι. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ.